Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ένα φαγητό που δεν έχω κάνει μέχρι σήμερα ήταν μακαρόνια με κιμά. Ναι, όσο και σας φαίνεται περίεργο, τόσα χρόνια στο YouTube κανάλι και δεν έχω κάνει μια μακαρονάδα με κιμά. Πάμε λοιπόν σήμερα να σας δείξω με το δικό μου τρόπο πώς θα τα φτιάξουμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 2 λίτρα ζεστό νερό. Πάμε να ανοίξουμε τη φωτιά μας. Θα βάλουμε 1,5 με 2 κουταλιές αλάτι. Εντάξει, και το αφήνουμε να έρθει βρασμός. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το κιμά. Έτσι, λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας, προσθέτουμε ελαιόλαδο, περίπου 100 γραμμάρια, να καλύψετε τον πάτο του τηγανιού. Εδώ έχω μισό κιλό κιμά, μοσχαρίσιο, τον σπάμε. Θα ρίξω 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα, 3 σκελίδες σκόρδο, μία μεγάλη κόκκινη πιπεριά ή 2 μικρές. Αυτά θα τα αφήσουμε να σοταριστούν πάρα πολύ καλά. Έτσι θα βγάλουν υγρασία και θα τα αφήσουμε να σοταριστούν μέχρι να ακούσουμε τον ήχο του τσιγαρίσματος. Άρχισε το σοτάρισμα, ανακατεύουμε συνέχεια για να σπάσουμε καλά το κιμά. Τώρα θα αρχίσουν να βγαίνουν η υγρά από τα λαχανικά που βάλαμε, από την πιπεριά και από το κρεμμύδι. Οπότε έχουμε αρκετό χρόνο για να σπάσουμε το κιμά και να μην τον βρίσκουμε χοντροκομμένο όταν το σερβίρουμε. Μία κουταλιά της σούπας καπνιστή πάπρικα, πιπέρι και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Αλάτι θα βάλουμε προς το τέλος. Ο ήχος έχει αλλάξει. Ωραία. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε αλάτι. Θα κόψουμε λίγο μαϊντανό. Θα το βάλουμε μέσα. Πολλές νοικοκυρές βάζετε και μπαχαρικά. Έτσι, κάποιες κυρίες βάζουν μπαχάρι, βάζουν κανέλα, βάζουν γαρίφαλο. Εγώ δεν βάζω τίποτα από όλα αυτά. Όταν έχεις μια καλή πρώτη ύλη δεν χρειάζεται κανένα μπαχαρικό να καλύψει τη γεύση του κιμά. Εκτός βέβαια και αν σας αρέσουν τα μπαχαρικά. Γιατί υπάρχει κάποιος κόσμος που του αρέσει πολύ. Οπότε ναι, συμφωνώ, βάλτε ό,τι θέλετε. Εδώ έχω 2 κουταλιές σούπας πελτέ, 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη για να ισορροπήσει τις γεύσεις και τις οξύτητες και θα συνεχίσω το σοτάρισμα τουλάχιστον για 1 με 2 λεπτά για να βγάλει τα αρώματά του ο πελτές. Σε αυτό το σημείο θα βάλω ένα ποτήρι χυμό φρέσκο ντομάτα και θα προσθέσω και ένα ποτήρι καυτό νερό. Καυτό νερό μπορείτε να πάρετε και από τα μακαρόνια, αν και εφόσον τα έχετε ξεκινήσει να τα βράζετε. Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας, αν έχετε μέχρι το 9 στο 6, στο 5, έτσι, αν έχετε μέχρι το 3 στο 2. Θα σκεπάσουμε και θα τα αφήσουμε τώρα να σιγοβράσει μέχρι να δέσει και να χυλώσει ο κιμάς. Μέχρι εκείνη τη στιγμή θα ανάψουμε το μάτι για να ξεκινήσουμε να βράζουμε και τα μακαρόνια μας. Έχω μεταφέρει στο μεγάλο μάτι το νερό μου για να βράσει πιο γρήγορα. Εφόσον έχω χαμηλώσει τη φωτιά, ανακατεύω συχνά το κιμά μου. Ρίχνω τα μακαρόνια και τα βράζω όσο χρόνο λέει ο κατασκευαστής του στο πίσω μέρος της συσκευασίας. Έτσι, θα ανακατέψω τώρα λιγάκι. Τα μακαρόνια μας είναι σχεδόν έτοιμα.
Έτσι το ίδιο σχεδόν και ο κιμάς μας θέλει λίγο ακόμα να πιει το ζουμάκι του. Θα σας πω ένα κολπάκι. Μία κουταλιά της σούπας ξύδι μέσα στο κιμά. Θα βοηθήσει τη σάλτσα να κόψει λίγο και να κρατάει πιο έντονο κόκκινο το μακαρόνι. Βέβαια αυτό είναι προαιρετικό. Εντάξει. Σκεπάζω. Πάμε τώρα στα μακαρόνια μας. Τα μακαρόνια μας είναι έτοιμα. Εντάξει. Υπάρχουν δύο τρόποι στους οποίους μπορείτε να δουλέψετε. Ο ένας είναι να τα σουρώσουμε κατευθείαν χωρίς να βάλετε παγωμένο νερό. Εντάξει. Να τα σουρώσουμε κατευθείαν και να βάλουμε ελαιόλαδο ή κάποιο βούτυρο. Και ο δεύτερος τρόπος είναι να το βγάλετε από τη φωτιά και να το αφήσετε μέσα στο νερό για να μπορείτε να σερβίρετε πιο εύκολα. Εγώ θα κάνω τον πρώτο τρόπο. Θα σουρώσω. Θα ξαναβάλω τα μακαρόνια μέσα και θα ρίξω λίγο βούτυρο. Εσείς μπορείτε να ρίξετε αν θέλετε ελαιόλαδο. Ανακατεύω. Αφαιρώ από τη φωτιά και περιμένουμε να γίνει ο κιμάς για να σερβίρουμε. Πάμε να στήσουμε. Εδώ έχω γραβιέρα. Θα λέξουμε τυράκι από πάνω. Πάμε να βάλουμε και τον κιμά. Κοιτάξτε το κιμάς πόσο ωραίος έχει γίνει. Βλέπετε. Λίγο φρεσκορτημένο πιπέρι. Λίγο τυράκι στη μέση. Λίγο μαϊντανό για ντεκόρ. Και πείτε μου τώρα. Το ωραιότερο πιάτο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης μαγειρικές απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!